Πέρα. Αμόλα, Καλώς τον εγκασάρισε. Ποιος είσαι εσύ? Εγώ είμαι Πολυχρόνης. Πολυχρόνης τι? Τι. Λέω, ποιο είναι το επιθετό σου? Μαυροκέφαλος. Πολυχρόνης μαυροκέφαλος. Και είσαι τραγουδιστής. Ναι, δεν φαίνεται. Και τραγουδάς πολλά χρόνια. Αμέτρητα από μικρό παιδί να φανταστείς σε ηλικία 3 χρονών έπαιρνα τη βούρτσα της μάνας μου και τραγούδαλα. Καλά, και γιατί δεν έλεγες να σου πάρουν ένα μικρόφωνο? Γιατί με το μικρόφωνο πώς θα χτυπιζόταν η μάνα μου. Στο μυαλό, εγώ με το ρημάδι. Μάλιστα. Μεγαλώνοντας όμως, ασχολήθηκα επαγγελματικά με το τραγούδι και έβγαλα και 2 πλάκες. Α, ναι! Και τι είπε ο γιατρός, όλα καλά? Όχι, δεν καταλάβες, όταν λέω πλάκες εννοώ δίσκους από τους παλιούς. Μάλιστα, ένας από αυτούς πήγε και στο εξωτερικό. Σοβαρά? Ναι, κατά λάθος τον είχα αφήσει στη βαλίτσα ενός τουρίστα που έφευγε για Λονδίνο και τον πήρε μαζί του. Αλλά μου τον έστειλε πίσω με κούρετσο και. Εκτός από τους δίσκους, έχω κάνει και κάμποσα βιντεοκλίπ. Έχω κάνει ένα φοβερό βιντεοκλίπ στο τραγούδι Καρδιά μου αλήτησα. Δεν ξέρω αν το έχεις δει. Δεν έτυχες? Εγώ έτυχε, γι' αυτό στο λέω. Είμαι μέσα σε ένα μπέλι και μαζεύω σταφύλια. Καλά, τι σχέση έχει το τραγούδι με τα σταφύλια? Καλά, ναι. Αυτό ρωτήθηκα κι εγώ. Αλλά από ό,τι έμαθα μετά το αμπέλι ήταν του σκηνοθέτη. Τότε που το γυρίζαμε ήταν περίοδος τρίβου και δεν έβρισκε εργάτες. Αλλά δεν περνάει γιατί εκεί εμπνεύστηκα το τραγούδι μάζευε κι ασύγκαιρόγες. Τουλάχιστον αυτό κόλλαγε. Μην το λες γιατί σε εκείνο μάζευα ελιές. Δηλαδή αυτό αναρωτήθηκα κι εγώ. Αλλά από ό,τι έμαθα μετά και το χωράφι αυτό ήταν του σκηνοθέτη. Τότε που γυρίζαμε το βιντεοκλίπ ήταν η περίοδος που μαζεύαν τις ελιές και δεν έβρισκε εργάτες. Αλλά δεν περνάει γιατί εκεί εμπνεύστηκα το τραγούδι, μου έβγαλε στο λάδι και με έστειλε στον άδει. Σε αυτό το βιντεοκλίπ τι έκανες? Σε αυτό έπαιρνα ένα αμάξι. Του σκηνοθέτη. Ναι. Το κατάλαβα. Έχω κάνει πολλά βιντεοκλίπ με αυτό το σκηνοθέτη. Στο ένα του έκανα μετακόμιση στο σπίτι. Στο άλλο του έκανα κάτι με ρεμέτια σε ένα μαγαζί που είχε. Στο άλλο του ανέβαζα τα χαλιά στο πατάρι. Στο άλλο του πήγα ένα κοκορέτσι, ήταν Πάσχα. Και με είχε βάλει να κάνω πολλές ιδέες αυτός ο σκηνοθέτης. Πού τις έβρισκε, δηλαδή κάθε σενάριο διαφορετικό τελείως. Φοβερό. Μάλιστα. Και τι τραγουδάκι θα μας πει σήμερα? Δεν θα πω τραγουδάκι, θα πω τραγουδάρα. Ναι, μην το υποτιμάς, γιατί είναι τραγούδι που σκέφτομαι να το στείλω και στη Eurovision. Γιατί πρέπει να σου πω, Ανίτα, πρέπει να στο εξομολογηθώ ότι θέλω να πάω στη Eurovision. Στην Eurovision. Με αυτό το όνομα θα πας στην Eurovision. Πολυχρόνης μαυροκέφαλος. Όχι, βέβαια και θα αλλάξω και το κάνω αγγλικό. Δηλαδή? Και το κάνω many years blackhead. Λοιπόν, το τραγούδι αυτό για να επανέλθω είναι ένα δρυμή κατηγορό στο έτερον ήμιση στη γυναίκα που σημάδεψε τη ζωή μου μια για πάντα. Και δεν μου λες πώς γνωριστήκατε με το αίσθημα, μένατε στην ίδια γειτονιά? Όχι, εγώ ήμουν άνω Πατήσια, εκείνη κάτω Πατήσια. Καλά, και πού συναντηθήκατε? Στον Άγιο Ελευθέριο. Ήρθαμε μούρι με μούρι. Εγώ εκείνη τη μέρα είχα πάει σκορδαλιά, εκείνη τζατζίκι, ταιριάξαν τα χνότα μας. Από τότε γίναμε αυτοκόλλητοι και κάναμε και ένα παιδί. Α, γρήγορα, πάπιου. Ναι, έτσι είμαι εγώ, δεν έχει μάνας πατέρας, αν μ' αρέσει μια γυναίκα, της κάνω και ένα παιδί, ειδικά εσύ δεν πρέπει να μιλάς. Έτσι δεν έγινε με τον Καραπέλα. Πέτρωγα λίγη γκιόσα μέσα και μου είχε κάτσει στο λίγο. Δεν μου λες πώς το λένε το αίσθημα? Το αίσθημα το λένε Μαρία Λουίζα. Α, έχει 2 ονόματα. Είναι 2 γιαγιάδες, ένα από κάθε γιαγιά. Τις βάλανε και τα 2 ονόματα να μην υπάρχει παρεξήγηση. Και το ίδιο συνεχίσαμε και εμείς μετά. Μάλιστα. Και το μικρό πώς το λένε? Λικούργο Εφραίμ Πέτρο Ανέστη. Καλά, πόσους παππούδες έχει? 4? Όχι, 2, απλά έτυχε ο κάθε παππούς να έχει 2 ονόματα. Τον ένα τον λέγανε Λικούργο Εφραίμ και τον άλλο Πέτρο Ανέστη. Και πώς τον φωνάζετε? Λεπά. Αρχικά, Λικούργο Εφραίμ Πέτρο Ανέστη. Και τώρα το μικρό ποιος τον έχει, αυτή? Όχι, τον έχει αφήσει τον αδερφή της, την Γαδά.
Όταν λες γλαντά. Γεωργία Αμαλία Δέσποινα Ασπασία. Να κάτσει παρέα με τον ξαδερφό του τον Ελτά. Επαμενώνα Λεωνίδα Τρίφωνα Αριστίδη. Αλλά το υποσχέθηκα αύριο να πάω τον πάρω και να τον πάω κταίο. Τι είναι το κταίο? Κούνιες, τσίρκο, εκδρομή, ολοήμερη. Λες, δεν περνάμε σιγά σιγά να ακούσουμε το τραγουδάκι πριν του να ακούσουμε γενικώς? Θα περάσουμε, άρα θα είναι εκεί. Να χτυπήσουμε απ' έξω και άμα είναι. Πρέπει να σου πω, πριν να αρχίσω να τραγουδάω, και το μπουζούκι που ακούει το τραγούδι, το παίζω εγώ ίδιος, γιατί είμαι και πολύ καλός μπουζουξής. Α, είσαι δηλαδή βιρτουόζος. Τι να είμαι? Βιρτουόζος. Όχι, χριστιανός ορθόδοξος. Όχι, δεν με κατάλαβες. Λέω, είσαι σολίστ. Ναι, τα πρωινά. Ποια πρωινά? Τα πρωινά είμαι σολίστ. Πάω και βάζω σόλες σε ένα παπουτσάκι μου εκεί στη γειτονιά. Όχι, και πάλι δεν με κατάλαβες. Όπως τα λες με έναν τρόπο. Λέω ρε παιδί μου. Το έχεις σπουδάσει το αντικείμενο, έχεις πάει οδείο? Όχι, όχι, είμαι αυτοδίδακτος. Αλλά είμαι πολύ καλός, αφού παλιά έπαιζα και στην ορχήστρα των χρωμάτων. Αλλά έφυγα. Γιατί? Γιατί αυτοί θέλανε το κάθε τραγούδι το περνάμε και δεύτερο χέρι. Και εγώ βαριόμουν. Πλέον μετά τα πινέλα, χάμος. Μετά πήγα στην ορχήστρα του Μίκη, αλλά με διώξε. Γιατί? Του έβαλε λόγια ο Γκούφι. Έχω περάσει πολλά άνετα στη ζωή μου, έχω περάσει πάρα πολλά. Αλλά δεν πειράζει, never mind. Για ρίξε τώρα το τραγουδάκι να το ακούσεις. Μια στιγμή να βγάλω τα γυαλιά να ακούω καλά. Πάμε! Για όσους αγαπήθηκαν, αγάπησαν και δεν αγάπησαν ποτέ, never mind. Ήσουν για μένα στη ζωή ο ήλιος και το φως μου. Ήμουν ο γύμνος αλιαγκάς και εσύ το κέλι φως μου. Ήμουν εγώ το πορτατίβ και ήσουν ο διακοπτής. Ήμουν το νύχι το μακρύ και εσύ ο νύχοκοπτής. Ήμουνα η εξωπορτά κι ήσουνα η πετούγια. Ήμουν βαζάκι με τουρσί και ήσουν η ατζουγιά. Ήμουνα η κουζίνα σου και εσύ απορροφητήρας. Ήμουν εγώ το πορταγκάς και εσύ προφυλακτήρας. Ήμουνα η βάρκα και ήσουν τα κοπιά. Ήμουν το μελάνι και ήσουν η σουπιά. Μ' αυτή η σχέση είχε άδοξο τελείωμα. Εσύ με άδειασες απλά με ένα σημείωμα. Στο ψυγείο, όχι τόσο ευανάγνωστο. Τράβα τσιμπάει, μου πες αντίο κι ότι φεύγεις με έναν άγνωστο. Αυτός ο χ, ο άγνωστος χ, σε πήρα από μένα. Κι εγώ γύρνω μες στην βροχή με μάτια κλαμμένα. Αυτός ο χ, ο άγνωστος χ, σε πήρε μακριά μου.